Γεια σας. Λοιπόν, σήμερα να μιλήσουμε για 3 διαφορετικούς τρόπους που μπορεί να κάνει καυκάνο Κυπρέος. Ναι ρε, μόνοι μας. Μόνοι μας εμείς οι δυο, εντάξει. Άντε, πάει. Γιώργος. Γιώργος. Έλα ρε, πίσω του που το κοινοτικό είναι η ώρα 9. Ναι. Άντε, πάει. Παύλος. Παύλος. Έλα ρε. Ναι. Πίσω από το κοινοτικό είναι η ώρα 9. Ναι, ναι. Άντε, πάει. Άκου. Πιάστα, πάνε στο καλό και άλλες μας ήσυχους. Εντάξει, άντε. Έλα, έλα. Τώρα να έρθεις. Τέλος πάντων, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάνετε like, subscribe και τούτα. Bye.